Γεια σας, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα παίξουμε ένα νοστιμότατο παιχνίδι καρτών. Sushi Go λοιπόν για σήμερα. Ένα παιχνίδι καρτών, όπως είπα, για 2 έως 5 παίκτες, ηλικία 8 ετών και άνω, οικογενειακό παιχνίδι, μεταφρασμένο από την Γκάισα, διαρκεί περίπου 15 λεπτά, είναι αρκετά γρήγορο και πολύ εύκολο. Μπορεί να παιχτεί και με ενήλικες, μπορεί να παιχτεί και με μια οικογένεια, μπορεί να παίξουν μόνα τους και τα παιδιά. Γενικά είναι ένα παιχνίδι που μπορούν να το παίξουν όλοι. Είναι πολύ λίγος ο χρόνος για να το εξηγήσεις στους άλλους, οπότε αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Και πάμε να δούμε τώρα πώς παίζεται. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Καταρχάς, έχω ανακατέψει τις καρτούλες, τις έχω βάλει στη μέση και ανάλογα με τον αριθμό των ατόμων μοιράζουμε τις ανάλογες κάρτες. Δηλαδή, σε παιχνίδι 2 παικτών μοιράζουμε 10 κάρτες, 3 παικτών 9, 4 παικτών 8 και 5 παικτών 7. Τις κάρτες τις κρατάμε στο χέρι μας, κρυφές από τους αντιπάλους. Οι υπόλοιπες κάρτες, όπως είπα, είναι σε μια κλειστή στίβα στο κέντρο του τραπεζιού. Παίρνετε χαρτί και μολύβι για να σημειώνετε τη βαθμολογία και ένας παίκτης κρατάει το σκορ. Πώς παίζεται τώρα ένας γύρος? Το παιχνίδι καταρχάς παίζεται σε 3 γύρους. Για να ξεκινήσει ο γύρος, όλοι οι παίκτες ταυτόχρονα επιλέγουν μία κάρτα από το χέρι τους, την οποία θέλουν να κρατήσουν και την τοποθετούν κλειστή μπροστά τους. Μόλις ολοκληρωθεί η επιλογή, όλοι ανοίγουν την κάρτα που επέλεξαν. Ας πούμε ότι ο πρώτος θέλει να κρατήσει αυτή την καρτούλα. Τη βάζουμε κάτω. Ο δεύτερος αυτή και ο τρίτος αυτή. Λοιπόν, αφού έχουν επιλέξει όλοι, με το 1, με το 2, με το 3, ανοίγουμε τις καρτούλες που έχουμε και τις βάζουμε μπροστά μας. Ο πρώτος, ο δεύτερος και ο τρίτος. Λοιπόν, αφού ανοίγουμε τις καρτούλες, τώρα ο κάθε παίκτης περνάει την κάρτα, τις κάρτες μάλλον που μείνανε στα χέρια του, τις περνάει στον παίκτη που βρίσκεται αριστερά. Άρα ο πρώτος τις δίνει στον δεύτερο, ο δεύτερος στον τρίτο και ο τρίτος στον πρώτο. Και κάνουμε πάλι το ίδιο πράγμα. Πάλι επιλέγουμε μία καρτούλα να κρατήσουμε. Ο πρώτος, μία ο δεύτερος, μία ο τρίτος. Με το 1, 2, 3 ανοίγουμε τις καρτούλες μας. Και συνεχίζουμε. Οι κάρτες που έμειναν στο χέρι μας τις δίνουμε στον παίκτη που είναι στα αριστερά μας. Έτσι πάει όλο το παιχνίδι μέχρι να μην υπάρχει καμία κάρτα στο χέρι κανένας παίκτη. Δηλαδή όλες οι κάρτες να είναι κάτω. Αφού γίνει λοιπόν αυτό, τελειώνει ο πρώτος γύρος. Τι γίνεται τώρα? Όταν τελειώνει ο πρώτος γύρος, στο τέλος κάθε γύρου βαθμολογούμε τις κάρτες που έχουμε μπροστά μας. Αφού τελειώσει ο γύρος και βαθμολογήσουμε τις κάρτες που έχουμε μπροστά μας, όλες τις κάρτες που έχουμε ανοίξει κάτω, εδώ, τις βάζουμε στα σκάρτα. Όλες τις καρτούλες, εκτός από την κάρτα γλυκού. Αν δηλαδή έχουμε μια τέτοια κάρτα και έχουμε ανοίξει μια τέτοια κάρτα κάτω, αυτή την καρτούλα δεν την ξεσκαρτάρουμε στο τέλος του γύρου. Είναι η μόνη κάρτα που πρέπει να μείνει μπροστά μας μέχρι το τέλος και των 3 γύρων, γιατί αυτή η κάρτα σκοράρει μόνο στο τέλος και των 3 γύρων. Οπότε αυτή θα την αφήσουμε εδώ αν την είχαμε ανοίξει. Δεν την ξεσκαρτάρουμε. Οι υπόλοιπες, ας πούμε ότι τις είχαμε ανοίξει όλες, ξεσκαρτάρονται κανονικά. Έτσι λοιπόν παίζεται ο γύρος. Ας δούμε τώρα με ποιο τρόπο επιλέγουμε ποιες κάρτες θα κρατήσουμε και ποιες όχι. Λοιπόν, να δείξουμε τις κάρτες τώρα. Οι καρτούλες είναι αυτές. Πάμε μία-μία. Λοιπόν, η μία είναι το wasabi. Τι κάνει τώρα αυτή η καρτούλα? Όλες οι κάρτες κάτω-κάτω λένε ακριβώς τι κάνουν. Αυτή τι λέει? Επόμενο νιγκίρι επί 3. Δηλαδή, αν έχουμε αυτή την κάρτα μπροστά μας και την έχουμε ανοίξει και στην επόμενη φορά που έρθουν οι κάρτες και επιλέξουμε, βρούμε ένα νιγκίρι είτε με σολομό είτε με καλαμάρι, φαίνεται, τότε αυτές οι καρτούλες πολλαπλασιάζεται η βαθμολογία τους επί 3. Δηλαδή, το νιγκίρι με το καλαμάρι, για νιγκίρι με καλαμάρι μόνο του, παίρνεις 3 πόντους. Αν είναι το νιγκίρι πάνω στο wasabi, παίρνεις 3 πόντους επί 3. Έτσι.
Αν ήταν το νιγκίρι με το σολομό, όπως φαίνεται εδώ, θα έπαιρνες 2 πόντους επί 3 που θα σου έδινε το wasabi. Εδώ. Να πούμε εδώ ότι δεν μπορούμε να έχουμε πρώτα ένα νιγκίρι και μετά ένα wasabi. Πρώτα έχουμε το wasabi και μετά βουτάμε στο wasabi το νιγκίρι. Όπως επίσης δεν μπορούμε να έχουμε ένα wasabi και 2 νιγκίρι. Κάθε wasabi πάει σε ένα νιγκίρι. Λοιπόν, αυτές ήταν οι καρτούλες wasabi. Τώρα, αν έχουμε μια καρτούλα σκέτη νιγκίρι με σολομό ή σκέτη νιγκίρι με καλαμάρι, παίρνουμε τους πόντους που γράφει από κάτω. Λοιπόν, dumpling, εδώ. Αν έχουμε μία καρτούλα dumpling, 1. 2 καρτούλες, 3. 3 καρτούλες, 6. Και ούτω καθεξής. Μετά, σασίμι. Το σασίμι τι λέει? Λέει ότι αν έχεις 3 σασίμι παίρνεις 10 πόντους. Το τέταρτο δεν μετράει. Αν έχεις 3 και 3, τότε θα πάρεις 3 πόντους 10 και για τα άλλα 3 θα πάρεις άλλους 10. Θέλει τριάδες δηλαδή. Τεμπούρα. Λοιπόν, τι λέει εδώ? Τεμπούρα. 2 τεμπούρα ίσον 5 πόντι. Δηλαδή, αν έχεις 4 παίρνεις 10. Αν έχεις 3, μετράς τα 2 που είναι σετ και το ένα το ξεσκαρτάρεις. Δεν πιάνει πόντο. Και τώρα έχουμε μάκι ρολ. Λοιπόν, αυτά είναι τα μάκι ρολ. Τα μάκι ρολ τα μετράμε από εδώ πάνω. Δηλαδή, αυτό έχει 2 μάκι ρολ. 1, 2. Εδώ τι λέει? Όποιος έχει τα πιο πολλά παίρνει 6 πόντους και ο δεύτερος με τα περισσότερα παίρνει 3. Εδώ πέρα τα μάκι ρολ, ας πούμε, έχουν, να σας δείξω τώρα πως είναι. Υπάρχουν κάποια που είναι με 2, όπως δείξαμε πριν. Υπάρχουν κάποια που έχουν 1. Αυτά λοιπόν τα βάζεις το ένα πάνω στο άλλο και στο τέλος του γύρου μετράς 1, 2, 3. Όποιος έχει τα περισσότερα 6 πόντους, τα δεύτερα περισσότερα 3 πόντους. Αυτά ήταν τα μάκι ρολ. Τώρα 2 καρτούλες που είναι λίγο πιο ιδιαίτερες. Η μία είναι η καρτούλα των γλυκών, η οποία κάρτα, όπως είπαμε και πριν, είναι αυτή η καρτούλα, η οποία, όπως είπαμε και πριν, μετράει στο τέλος και των 3 γύρων. Τι λέει αυτή η κάρτα? Εδώ. Γλυκά στο τέλος. Όποιος έχει τα πιο πολλά γλυκά παίρνει 6 πόντους. Σε περίπτωση ισοπαλίας οι πόντοι μοιράζονται. Όποιος έχει τα πιο λίγα γλυκά, μείον 6 πόντους. Σε περίπτωση ισοπαλίας πάλι μοιράζονται οι πόντοι. Δηλαδή αν έχουμε 2 που έχουν τα πιο λίγα γλυκά, θα πάρουν μείον 3 και μείον 3. Αυτή η καρτούλα μένει μέχρι το τέλος. Λοιπόν, και έχουμε και την καρτούλα chopsticks. Τι είναι αυτή η καρτούλα τώρα? Εδώ λέει chopsticks, κρατήστε άλλη μία κάρτα. Αν στο γύρο μας βρούμε αυτή την καρτούλα και πούμε ότι την κρατάμε, την κατεβάζουμε δηλαδή κάτω μπροστά μας, τότε την επόμενη φορά που θα έρθουν πάλι κάρτες στα χέρια μας, αντί για μία κάρτα που υποχρεούμαστε να κατεβάσουμε κάτω από το χέρι μας, μπορούμε να κατεβάσουμε 2 από το χέρι μας. Κατεβάζουμε αυτές που θέλουμε. Πριν όμως ανοίξουν οι παίκτες τις κάρτες, φωνάζουμε σούσι για να δείξουμε ότι θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή την ιδιότητα. Και μετά ανοίγουμε όλοι τις κάρτες μας. Και αφού ανοίξουμε τις κάρτες μας, αυτή η καρτούλα φεύγει, πάει πάλι στο χέρι μας με τις κάρτες που είναι να δώσουμε στον άλλο παίκτη και συνεχίζουμε να γυρνάμε τις καρτούλες από παίκτη σε παίκτη. Αυτή είναι η ιδιαιτερότητα αυτής της κάρτας. Αφού τελειώσουν και οι 3 γύροι και έχουμε σημειώσει σε κάθε γύρο το σκορ και αφού μετρήσουμε και στο τέλος και τα γλυκά, τότε βλέπουμε ποιος είναι ο νικητής. Νικητής είναι αυτός που έχει τους περισσότερους πόντους μετά από τους 3 γύρους. Σε περίπτωση ισοπαλίας κερδίζει ο παίκτης με τις περισσότερες κάρτες γλυκού. Υπάρχουν και κάποιες παραλλαγές που μπορείτε να βρείτε. Εγώ μπορώ να πω ότι είναι ένα από τα παιχνίδια που μπορείς να παίξεις πάρα πολύ εύκολα, είτε με ανθρώπους που ξέρουν να παίζουν επί τραπέζι, ας πούμε, όχι ξέρουν να παίζουν, που έχουν κάποια εμπειρία, είτε με ανθρώπους που δεν ασχολούνται καθόλου με επιτραπέζια. Όλη η γκάμα θα το βρει πολύ ενδιαφέρον.
Έχει πολύ πλάκα γενικά και το ότι είναι πολύ γρήγορο δεν κουράζει. Δηλαδή άμα θέλεις ένα παιχνίδι να πεις ότι έχουμε μισή ώρα έτσι για να κάνουμε κάτι, να παίξουμε, να χαλαρώσουμε, είναι το ιδανικό παιχνίδι, πραγματικά. Επίσης είναι ιδανικό και λόγω του κόστους και για δωράκι. Οπότε για μένα είναι από τα πιο πολυπαιγμένα, να πω την αλήθεια, παιχνίδια. Και πιστεύω ότι αν το δοκιμάσετε θα σας αρέσει και εσάς. Εγώ μπορώ να ευχηθώ καλό παιχνίδι και καλή διασκέδαση και θα επανέλθουμε και με άλλα παιχνίδια. Καλή συνέχεια.